Ζωγράφιζε το ίδιο θέμα 30 φορές, μόνο και μόνο επειδή άλλαζε η θέση του ήλιου. Αυτή ακριβώς η αιμονή με τη στιγμή ήταν που έκανε τον Κλοντ Μονέ να αλλάξει την ιστορία της τέχνης. Όταν ένας κριτικός είδε το έργο του «Εντύπωση ανατέλων ήλιος», τον αποκάλεσε ειρωνικά εντυπωσιοκτήμονα, impressionist, και εκείνος το κράτησε ως τίτλο τιμής. Ο Μονέ θεωρείται ο πατέρας του ιμπρεσιονισμού. Τόλμησε κάτι επαναστατικό για την εποχή. Έβγαλε το καβαλέτο έξω στη φύση. Ζωγράφιζε προσπαθώντας να φυλακίσει στον καμβά το φως του πρωινού, την κάψα του μεσημεριού και τη μελαγχολία του δειλινού. Δημιούργησε έναν επίγειο παράδεισο στον κήπο του στο Ζίβερνι, με την περίφημη Ιαπωνέζικη γέφυρα και τα νούφαρα. Από αυτόν εμπνεύστηκε αρκετά έργα του. Η Ιαπωνική γέφυρα, κήπος στο Ζίβερνι, άλλα έργα του είναι ο κήπος του Μονέ στο Βετέιγ, το μονοπάτι μέσα από τις Ήριδες, οι όχθες του Σικουάνα στο Βετέιγ, η γυναίκα με την ομπρέλα που απεικόνιζε την πρώτη του σύζυγο Καμίλ με το μικρό του γιο Ζαν. «Ξέχνα τι αντικείμενο έχεις μπροστά σου», έλεγε. «Δες μόνο χρώματα και σχήματα». Ακόμα και όταν ο καταράκτης θόλωσε την όρασή του, δεν σταμάτησε. Τα τελευταία έργα του έγιναν σχεδόν αφηρημένα, προαναγγέλλοντας έτσι τη μοντέρνα τέχνη. Ο Μονέ δεν ζωγράφιζε τοπία, ζωγράφιζε το ίδιο το φως. Φέρε τη μαγεία του ιμπρεσιονισμού στο δικό σου χώρο. Ανακάλυψε τη συλλογή μας στο decotech.gr.